Κάποτε επισκέφθηκα τον πατέρα Παΐσιο με ένα φοιτητή της θεολογίας που βρισκόταν σε μια ηλικία κρίσιμη. Τον ρώτησε για τις σπουδές του. Ο φοιτητής με αφέλεια του είπε για μια εργασία του σχετικά με τη δημιουργία του ανθρώπου. Σε κάποια στιγμή είπε στον πατέρα Παΐσιο: «Ο Θεός κάποτε δεν ήξερε τι να κάνει και έπλασε τον Αδάμ και την Εύα για να περάσει τον καιρό του». Είδα αστραπιά τον πατέρα Παΐσιο να σηκώνει το χέρι του και να του δίνει ένα γερό χαστούκι. Ο φοιτητής τα έχασε, ζαλίστηκε, έμεινε για λίγο με γουρλωμένα τα μάτια για να συνειδητοποιήσει τι έγινε και μετά άρχισε να κλαίει με ένα φιλτά σαν μικρό παιδί. Ο πατέρας Παΐσιος τον κοίταζε, δεν έλεγε τίποτα και τον άφησε να κλάψει. Μετά από πολύ κλάμα του είπε: «Ευλογημένε, τι είναι αυτό που είπες, έλα μαζί μου». Τον πήρε από το χέρι όπως σημάνει το μικρό παιδί, τον πήγε στον νηπτήρα και του είπε: «Πλύνε το πρόσωπό σου». Ύστερα του έδωσε μια πετσέτα για να σκουπίσει το πρόσωπό του από τα δάκρυα και τον έφερε στην προηγούμενη θέση. Οπότε άρχισε με ηλαρότητα, με τρυφερότητα και με πολλή αγάπη να του υποδεικνύει το λάθος του και να του λέγει ότι δεν πρέπει να μιλάμε με απρέπεια για το Θεό και το έργο του. Μάλιστα του έγραψε και μια χαριτωμένη αφιέρωση σε ένα βιβλίο του και του το έδωσε. Περιττό δεν να πω ότι εγώ παρακολουθούσα όλη αυτή τη σκηνή άφωνος και εκστατικός. Όταν τον επισκεφτόμουν, μετά από τις συμβουλές που του ζητούσα για θέματα της προσωπικής μου ζωής, τον ρωτούσα και για θέματα που αντιμετώπιζα με τα πνευματικά μου παιδιά. Του είπα για κάποιο παιδί που ήταν πολύ ζωηρό και αντιδραστικό και ζήτησα τη γνώμη του πώς να τον αντιμετωπίσω. Μου απάντησε αφοπλιστικά: «Να κάνεις ό,τι αγωγιάτης με το ζώο, να κρατάς γερά τα γκέμια και να κάθεσαι μακριά για να μην τρως κλωτσιές του». Όταν επαναφέρω στη μνήμη μου την αγιασμένη αυτή μορφή, συγκινούμε, δακρύζω και προσεύχομαι. Να έχουμε τις άγιες ευχές του. Μαρτυρία, σεβασμιωτά του Μητροπολίτη Ναυπάκτου. Απόσπασμα από το βιβλίο Μαρτυρίες προσκυνητών, Γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης, σελίδα 43 και 44. Ο άνθρωπος συχνά κανονίζει χωρίς το Θεό. Κάποιος είχε κάνει μια μονάδα ηχθειοτροφείου και όλη μέρα έλεγε: «Δόξα σοι ο Θεός», γιατί έβλεπε συνέχεια την πρόνοια του Θεού. Μου έλεγε ότι το ψαράκι, από τη στιγμή που θα γονιμοποιηθεί και είναι μικρό σαν το κεφαλάκι της καρφίτσας, έχει και ένα σακουλάκι με υγρό για να τρέφεται, μέχρι να μεγαλώσει και να μπορεί να πιάνει κανένα μικροοργανισμό από το νερό. Του έχει δηλαδή και την κομπάνιά του ο Θεός. Και αν για αυτά προνοεί ο Θεός, πόσο μάλλον για τον άνθρωπο. Αλλά ο άνθρωπος συχνά κανονίζει και αποφασίζει για όλα χωρίς το Θεό. Θα κάνω, λέει, 2 παιδιά. Τον Θεό δεν το βάζει στο λογαριασμό. Γι' αυτό και γίνονται τόσα ατυχήματα και σκοτώνονται τόσα παιδιά. Έχουν οι περισσότεροι 2 παιδιά. Το ένα χτυπάει με το αυτοκίνητο, το άλλο αρρωσταίνει και πεθαίνει. Και δεν έχουν μετά κανένα παιδί. Όταν οι γονείς, οι συνδημιουργοί του Θεού, δυσκολεύονται μετά από τις προσπάθειες που κάνουν να οικονομήσουν τα παιδιά τους, πρέπει ταπεινά να ζητήσουν και τη βοήθεια του μεγάλου δημιουργού, απλώνοντας τα χέρια τους προς τα πάνω. Τότε χαίρεται και ο Θεός που βοηθάει, χαίρεται και ο άνθρωπος που βοηθιέται. Το διάστημα που ήμουν στη Μονή Στομίου, γνώρισα ένα πολύτεκνο οικογενειάρχη που ήταν αγροφύλακας σε ένα χωριό της Υπήρου. Απόσταση 4,5 ώρες με τα πόδια από την Κόνιτσα, όπου έμεινε με την οικογένειά του. Είχε 9 παιδιά. Επειδή ο δρόμος για το χωριό περνούσε έξω από το μοναστήρι, ο αγροφύλακας αυτός ερχόταν και όταν πήγαινε στην υπηρεσία του, αλλά και όταν επέστρεφε. Όποτε επέστρεφε από το χωριό για να πάει στο σπίτι του, με παρακαλούσε να ανάψει ο ίδιος τα κανδύλια. Αν και έχινε κάτω τα λάδια, τον άφηνα να τα ανάβει. Προτιμούσα να καθαρίσω μετά τις πλάκες του ναού, παρά να το λυπήσω. Όταν έφευγε από το μοναστήρι, 300 μέτρα περίπου πιο έξω, έριχνε πάντα μια τουφεκιά. Αυτό δεν μπορούσα να το εξηγήσω. Γι' αυτό αποφάσισα να τον παρακολουθήσω από τη στιγμή που θα έμπαινε μέσα στο ναό, μέχρι να πάρει το δρόμο για την Κόνιτσα. Άναβε λοιπόν πρώτα τα κανδύλια μέσα στο ναό και ύστερα έβγαινε στον Άρθηκα. Αφού άναβε και εκεί την κανδύλα που ήταν πάνω από την είσοδο, μπροστά στην εικόνα της Παναγίας, βουτούσε το δάχτυλό του στην κανδύλα, γονάτιζε, άπλωνε τα χέρια του προς την εικόνα και έλεγε: «Παναγία μου, 9 παιδιά έχω, οικονόμησέ τα λίγο κρέας». Άλυφε στη συνέχεια το στόχαστρο στην κάνη του τουφεκιού με το λαδάκι που είχε στο δάχτυλο και έφευγε. 300 μέτρα έξω από τη Μονή υπήρχε μια μουριά. Τον περίμενε ένα αγριοκάτσικο. Έριχνε όπως ανέφερα μια τουφεκιά. Το σκότωνε, το κατέβαζε κάτω σε μια σπηλιά, το έγδερνε και το πήγαινε στα παιδιά του. Αυτό γινόταν κάθε φορά που επέστρεφε από τη δουλειά του. Θαύμαστα την πίστη του αγροφύλακα και την πρόνοια της Παναγίας. Μετά από 25 χρόνια ήρθε και με βρήκε στο Άγιον Όρος. Κάποια στιγμή τον ρώτησα αυθόρμητα: «Τι κάνουν τα παιδιά σου, πού βρίσκονται?» Και εκείνος άπλωσε πρώτα το χέρι του προς το βορρά και είπε: «Άλλα στη Γερμανία». Και μετά άπλωσε το χέρι του προς τον νότο και είπε:
και άλλα στην Αυστραλία. Δόξα τω Θεώ έχουν την υγειά τους. Διατηρούσε αυτός ο άνθρωπος και την πίστη του, αλλά και τον εαυτό του αγνό από άθεες ιδεολογίες. Γι' αυτό και ο Θεός δεν τον άφησε. Αγίου Παϊσίου Αγιορείτου Λόγε Β. Πνευματική αφύπνιση.